Η εταιρεία Oxygen με χαρά σας παρουσιάζει το αυθεντικό σετ μαχαιροπύρουνα της γνωστής ελβετικής εταιρείας Royalty Line. Από ανοξίδωτο ατσάλι σε μια πανέμορφη κασετίνα με πολύχρωμες λαβές έρχονται να συμπληρώσουν και να δώσουν χρώμα σε κάθε σας τραπέζι. Αυθεντικά, το τονίζω, αυθεντικά μαχαιροπύρουνα 24 τεμαχίων της πασίγνωστης ελβετικής εταιρείας Royalty Line. Ξαφνιάστε ευχάριστα την οικογένεια και τους φίλους σας με αυτά τα όμορφα, χρωματιστά, διζαϊνάτα μαχαιροπύρουνα. Δείτε το σχέδιο, το χρώμα, το στυλ. Θα προσθέσουν στο τραπέζι σας τον αέρα και το ύφος ενός μοντέρνου στυλίστα. Το σετ των 24 τεμαχίων περιλαμβάνει 6 μαχαίρια, 6 πυρούνια, 6 κουτάλια και 6 κουταλάκια του γλυκού. Με πολύχρωμες λαβές από ABS και λεπίδες από ανοξίδωτο ατσάλι μπορείτε να τα χρησιμοποιείτε καθημερινά άφοβα, αφού δεν έχουν φθορές ούτε στο πλυντήριο πιάτων. Τι άλλο να σου φέρω, τι άλλο να σου στείλω. Ζωγράφεις άλλο κόσμο και του έβαλα άλλο ήλιο. Τι άλλο θες να κάνω για να σε δω να λάμπεις, που σήκωσα στα χέρια το βάρος της αγάπης. Πόσο, πόσο, πόσο σώμα να σου δώσω, πόσο, πόσο, πόσο φως για να σε σώσω, πόσο, πόσο, διπλά μου για να σε νιώσω, πόσο, πόσο, πόσο σώμα να σου δώσω, πόσο. Θα έρθει σε εσάς σε μια όμορφη, μοντέρνα και πρακτική κασετίνα με θήκες. Το πανέμορφο αυτό σετ μαχαιροπύρουνα των 24 τεμαχίων αποτελεί επίσης και μια εξαιρετική επιλογή δώρου που θα σας κάνει να ξεχωρίσετε για τη φινέτσα του γούστου σας. Εμείς σας προσφέρουμε το αυθεντικό σετ μαχαιροπύρουνα της ελβετικής εταιρείας Royalty Line σε μια πολύ χαμηλή τιμή για να το αποκτήσετε και να το χαρείτε όλοι. Μην διστάζετε, αγαπητοί τηλεθεατές, δεν θα βρείτε πουθενά τέτοια προσφορά. Τηλεφωνήστε μας τώρα, κυρίες και κύριοι, και δώστε χρώμα και ομορφιά στο τραπέζι σας, στον εαυτό σας και στους αγαπημένους σας. Τι άλλο να σου φέρω, τι άλλο να σου δείξω. Τον ουρανό τα αστέρια στα χέρια σου θα ρίξω. Τι άλλο θες να κάνω για να